Σήμερα κοντά σας για να παρουσιάσουμε το νέο κορυφαίο μοντέλο της Quest. Το V80 είναι ένας σύγχρονος πολυσυχνοτικός ανιχνευτής με δυνατότητα ταυτόχρονης εκπομπής όλων των συχνοτήτων από 7 έως 80 kHz. Μπορεί να κάνει κατάδυση στη θάλασσα ή το γλυκό νερό έως και τα 5 μέτρα. Στο βασικό του εξοπλισμό θα βρείτε και τα ποιοτικά ασύρματα ακουστικά Wire-Free Pro. Το μηχάνημα κάνει φόρτιση μέσα από θύρα USB και παρέχει αυτονομία έως και 15 ώρες. Από την ίδια θύρα μπορεί να κάνει δωρεάν αναβάθμιση λογισμικού με εφαρμογή την οποία κατεβάζουμε από την ιστοσελίδα της Quest. Η νέα σειρά δίσκων Gorilla έχουν πολύ πιο λεπτό προφίλ για να είναι ξεκούραστοι και ελαφριοί στην έρευνα. Ενσωματώνουν εσωτερικά αισθητήρα γυροσκοπίου, ο οποίος αισθάνεται την κίνηση του ανιχνευτή. Έτσι το μηχάνημα θα κάνει αυτόματα την απόρριψη εδάφους, χωρίς να πατάμε πλήκτρο, απλά ανεβοκατεβάζοντας το δίσκο στο έδαφος. Ο ανιχνευτής θα μπει αυτόματα σε αναμονή όταν θέλουμε να ξεκουραστούμε και σταματάμε να τον κουνάμε. Έτσι θα εξοικονομεί μπαταρία. Το Quest V80 καλύπτεται από επίσημη εγγύηση 5 ετών της αποκλειστικής αντιπροσωπείας Quest Ελλάδας, ανιχνευτές μετάλλων Κυρίτσης. Η ράβδος του Quest V80 είναι 4 τεμαχίων, κατασκευασμένη από ανθρακόνημα. Αυτό της δίνει μεγαλύτερη αντοχή και πολύ χαμηλότερο βάρος. Ο δίσκος μπορεί να κάνει επίπεδη αναδίπλωση με την οθόνη για ευκολία στην αποθήκευση και τη μεταφορά. Η ράβδος μαζεύει από τα 49 εκατοστά και μπορεί να ανοίξει έως και το 1,30. Μπορούμε να τη ρυθμίσουμε σε οποιοδήποτε μήκος θέλουμε εμείς. Ρυθμιζόμενο σε ύψος είναι ακόμα και η λαβή της οθόνης. Επίσης μπορούμε να ρυθμίσουμε σε ύψος και το υποβραχιόνιο. Αν κάνετε στοχευμένη έρευνα για συγκεκριμένο στόχο, μπορείτε να επιλέξετε οποιαδήποτε συχνότητα μεμονωμένα 5, 10, 15, 20, 40, 60 kHz. Οι χαμηλές συχνότητες πιάνουν καλύτερα τους μεγάλους στόχους οι οποίοι είναι θαμμένοι βαθιά, ενώ οι υψηλές συχνότητες ανταποκρίνονται καλύτερα στα πολύ μικρά αντικείμενα. Διαφορετικά, επιλέξτε HyperQ. Ερευνήστε δηλαδή ταυτόχρονα με όλες τις συχνότητες από τα 7 έως και τα 80 kHz. Έτσι έχουμε καλύτερο βάθος και πιο αξιόπιστη αναγνώριση σε όλους τους στόχους, ασχέτως του είδους και του μεγέθους του μεταλλικού αντικειμένου. Τα 5 προγράμματα λειτουργίας του Quest V80 ταιριάζουν για οποιαδήποτε είδους έρευνα θέλουμε να κάνουμε. Park, για έρευνα μικρών αντικειμένων, ακόμα και μέσα σε σκουπίδια. Στο πρόγραμμα Park έχουμε γρήγορη ανανέωση του αριθμού αναγνώρισης στόχου, ακόμα και σε αντικείμενα τα οποία είναι το ένα πολύ κοντά στο άλλο. Field, για πιο καθαρές περιοχές και καλύτερο βάθος στην έρευνα. Beach, για χρήση στην παραλία, το αλατόνερο, κατάδυση στη θάλασσα έως και 5 μέτρα, με δόνηση στη χειρολαδή. Gold, για έρευνα των πολύ μικρών αντικειμένων και των ψυγμάτων χρυσού. Cash, για έρευνα μεγάλων αντικειμένων σε βάθος. Ξεκινάμε τη δοκιμή βάθους του Quest V80 με 4 μεγέθη αντικειμένων. Κέρμα 2 ευρώ, κουτάκι αναψυκτικού, καραβάνα και κυβότιο πυρομαχικών. 20 εκατοστά, 30 εκατοστά, 40 εκατοστά, 45, 50, 70 εκατοστά, 80, 90, 1 μέτρο, 1 και 5.
90 εκατοστά, 1 μέτρο, 1,10, 1,20, 1,30, 1 μέτρο, 1,20, 1,30, 1,40, 1,50. Όταν έχουμε ηλεκτρομαγνητικά παράσιτα από άλλους ανιχνευτές οι οποίοι δουλεύουν κοντά ή κεραίες και πυλώνες, μπορούμε να κρατήσουμε αυτό το πλήκτρο πατημένο. Ο ανιχνευτής ψάχνει όλες τις συχνότητες, ψάχνει να βρει καθαρές συχνότητες αυτόματα για να μην έχουμε πλέον παράσιτα. Πριν ξεκινήσουμε την έρευνά μας, θα πρέπει να ρυθμίσουμε τον ανιχνευτή με το έδαφος. Η ρύθμιση εδάφους, όπως λέγεται, εξασφαλίζει ότι το μηχάνημα θα δουλεύει χωρίς παράσιτα, ακόμα και σε δύσκολα εδάφη, τα οποία έχουν πολύ μετάλλευμα. Στο Quest V80 η απόρριψη εδάφους μπορεί να γίνει με δύο τρόπους. Ο πρώτος είναι ο αυτόματος. Αρκεί να έχουμε ενεργοποιήσει στο μενού το γυροσκοπικό αισθητήρα. Δεν χρειάζεται να πατήσουμε κανένα πλήκτρο, απλά ανεβοκατεβάζουμε το δίσκο στο έδαφος, το μηχάνημα διαβάζει το μετάλλευμα με αριθμό στην οθόνη του και ησυχάζει. Ο δεύτερος είναι ο χειροκίνητος και γίνεται πατώντας το πλήκτρο εδάφους. Εδώ πρόκειται να σας κάνω μία παρουσίαση. Έχω ένα κεραμικό, το οποίο για παράδειγμα είναι το έδαφος μας, και μία σιδηρόπετρα, η οποία είναι ένα νέο μετάλλευμα, το οποίο μπορεί να συναντήσουμε επάνω στην έρευνά μας. Για να κάνουμε τη ρύθμιση εδάφους, χειροκίνητα, κρατάμε πατημένο το πλήκτρο της επικέντρωσης και ανεβοκατεβάζουμε το δίσκο επάνω στο έδαφος, το μετάλλευμα το οποίο θέλουμε να κάνουμε απόρριψη. Το μηχάνημα διαβάζει τον αριθμό του μεταλλεύματος και ησυχάζει. Αυτό σημαίνει ότι πλέον δουλεύουμε χωρίς παράσιτα. Στην πορεία, ψάχνοντας, μπορεί το έδαφος να αλλάξει, να πέσουμε σε πιο δύσκολο μετάλλευμα. Θα έχουμε κάποια γρατζουνιστά ελαφριά παράσιτα και αυτό σημαίνει ότι πρέπει να ξανακάνουμε ρύθμιση εδάφους. Πάμε. Το μηχάνημα διαβάζει το νέο μετάλλευμα και είμαστε έτοιμοι. Για την έρευνα θα πρέπει να διατηρούμε το δίσκο σε γρήγορη μόνιμη κίνηση. Κάνουμε πλατιές, επάλληλες σαρώσεις. Σε κάθε βήμα προσέχουμε να μην αφήσουμε κενό το οποίο δεν έχει καλύψει ο δίσκος. Όταν χτυπήσει, κάνουμε οριζόντιες, κάθετες και χιαστή κινήσεις. Αν ο ήχος είναι σταθερός, επαναλαμβανόμενος από όλες τις κατευθύνσεις, θα καθίσουμε να ελέγξουμε και τον αριθμό αναγνώρισης. Αν είναι ένας ασταθής ήχος, θα το προσπεράσουμε. Για να δουλέψει σωστά ο αριθμός αναγνώρισης, θα πρέπει να κάνουμε στενές σαρώσεις πάνω από το στόχο, οριζόντια, κάθετα και χιαστή. Οι καλοί στόχοι θα έχουν και σταθερό αριθμό. Αν αποφασίσουμε ότι θέλουμε να το σκάψουμε, μπορούμε να κάνουμε και την επικέντρωση. Τοποθετούμε το δίσκο λίγο πιο μακριά, σε ένα σημείο το οποίο δεν χτυπάει, τον κρατάμε περίπου 10 εκατοστά απόσταση από το έδαφος και κάνουμε ένα γρήγορο πάτημα στο πλήκτρο της επικέντρωσης. Πλέον δεν χρειάζεται κίνηση δίσκου για να χτυπάει. Ερχόμαστε και κάνουμε μια αργή σταυρωτή κίνηση πάνω από το στόχο. Το κέντρο του στόχου είναι το σημείο με το χαμηλότερο αριθμό και τον πιο ψηλό τόνο στον ήχο. Ένα μικρό αντικείμενο έχει μικρή επιφάνεια ηχητικού σήματος. Αντίθετα, ένα μεγάλο αντικείμενο έχει πολύ μεγάλη έκταση. Πρόκειται να δούμε πώς το Quest V80 κάνει αναγνώριση διαφορετικών μεταλλικών αντικειμένων στην οθόνη του με αριθμούς, αλλά και με διαφορετικούς τόνους στον ήχο. Κατόπιν θα προχωρήσουμε να κάνουμε απόρριψη άχρηστων μεταλλικών στόχων. Το σίδερο έχει μπάσο τόνο στον ήχο και χαμηλό αριθμό αναγνώρισης. Αλουμινόχαρτο. Μικρή στόχη όπως ένα δαχτυλίδι.
μεγαλύτεροι στόχοι όπως ένα νόμισμα, και μεγαλύτερα νομίσματα ή μεγαλύτερες μάζες από ευγενή μέταλλα. Ο τσίγκος και ο λευκοσίδηρος έχουν ασταθή αριθμό αναγνώρισης και ασταθή τόνο όταν κάνουμε κάθετες, οριζόντιες και χιαστείς σαρώσεις από επάνω τους. Για να κάνουμε απόρριψη σιδήρου θα κρατήσουμε παρατεταμένα αυτό το πλήκτρο μέχρι η ένδειξη για όλα τα μέταλλα να φύγει από την οθόνη. Πλέον ο ανιχνευτής δεν ανταποκρίνεται σε σιδερένια αντικείμενα. Για να κάνουμε απόρριψη και άλλων άχρηστων στόχων που δεν είναι σίδερο, ελέγχουμε πρώτα απ' όλα τον αριθμό στον οποίο ανακοινώνονται στην οθόνη. Για το αλουμινόχαρτο της δοκιμής μας είναι ο αριθμός 20. Μπαίνουμε στο μενού επιλογών, συγκεκριμένα στη δεύτερη επιλογή το Sound, προχωράμε στο υπομενού και στην επιλογή Tone Spaces. Εδώ βλέπουμε ότι ο πρώτος τόνος είναι από το 0 ως το 15, είναι ο μπάσος που αφορά το σίδερο και ο στόχος τον οποίο θέλουμε να κάνουμε απόρριψη ανακοινώνεται στο δεύτερο τόνο, ο οποίος είναι από το 15 έως το 30. Κρατάμε αυτή την πληροφορία και προχωράμε στην επόμενη επιλογή, η οποία είναι το Tone Volumes. Είναι η ένταση για τον κάθε τόνο. Προχωράμε από τον πρώτο τόνο, πηγαίνουμε στο δεύτερο. Αυτόν τον τόνο θέλουμε να σιωπήσουμε και κατεβάζουμε την έντασή του με το βελάκι κάτω. Φτάνοντας στο 0, ο ανιχνευτής θα έχει απορρίψει πλέον αυτό το στόχο, ο οποίος έχει τον αριθμό αναγνώρισης, ο οποίος υπάγεται στον τόνο, τον οποίο έχουμε σιωπήσει. Επιστρέφουμε στην έρευνα με διαδοχικά πατήματα εδώ. Πλέον το Quest V80 έχει διώξει αυτό το στόχο, γιατί εμείς το προγραμματίσαμε να το κάνει αυτό. Ο αριθμός αναγνώρισης στόχου είναι μεγάλος και βρίσκεται στο κέντρο της οθόνης. Επάνω του η κλίμακα αριθμών στόχου από 0 έως 99. Χωρίζεται σε κατηγορίες ανάλογα τους τόνους ήχου που επιλέξατε και το πλήθος τους. Βλέπετε άμεσα σε ποια κατηγορία στόχων θα ακούγεται και ο αντίστοιχος τόνος ήχου. Η ώρα στην κορυφή της οθόνης. Επίσης εικονίδια έντασης ήχου, ασύρματων ακουστικών, φωτισμού οθόνης, μπαταρίας και άλλα. Η μπάρα έντασης σήματος, όσο ψηλότερα δείχνει, τόσο πιο ξεκάθαρο το σήμα, είτε από μεγάλο ή επιφανειακό αντικείμενο. Η συχνότητα λειτουργίας και το πρόγραμμα έρευνας. Αυτός είναι ο τριπλός δείκτης. Οι κυκλικές μπάρες δείχνουν την ενεργή ή απαιτούμενη ακύρωση ηλεκτρομαγνητικών παρασίτων. Αριστερά ο μετρητής αλατιού όταν ερευνάμε σε αλατόνερο. Δεξιά ο μετρητής μεταλλεύματος σε δύσκολα εδάφη. Η ευαισθησία αριθμίζεται από 0 έως 99. Στη λευκή περιοχή μπορεί να γίνει θορυβώδης ο ανιχνευτής, ανάλογα το περιβάλλον έρευνας. Συνιστάται να ρυθμίζεται στην αρχή της λευκής περιοχής. Χαμηλά η οθόνη παρουσιάζει επιλογές ρυθμίσεων όπως ισχύς σήματος εκπομπής, ταχύτητα ανάκτησης, ήχος σιδήρου και κατάσταση γυροσκοπίου. Κάτω από τον αριθμό στόχου, η μπάρα που δείχνει τα σιδηρούχα στα αριστερά και ευγενή μέταλλα στα δεξιά. Το πλήκτρο έναρξης είναι το επάνω στα πλάγια της κονσόλας. Κρατήστε το για ενεργοποίηση ή τερματισμό. Το κάτω πλήκτρο
ρυθμίζει το φωτισμό οθόνης με σύντομα πατήματα. Κρατώντας το, ενεργοποιείται και σβήνει ο φακός. Τα πλήκτρα έντασης ήχου είναι στην άλλη πλευρά. Το επάνω την αυξάνει και το κάτω τη μειώνει. Αν πάτε στο αθόρυβο, επιλέγετε μεταξύ δύο επιπέδων δόνησης. Τα βέλη ρυθμίζουν την ευαισθησία. Πιέστε εδώ μία φορά για τη λειτουργία επικέντρωσης στόχου. Όσο χαμηλότερος ο αριθμός, τόσο πιο επιφανειακό το αντικείμενο. Πιέστε πάλι για να βγει η επικέντρωση. Κρατήστε το πλήκτρο πατημένο για απόρριψη εδάφους, ανεβοκατεβάζοντας το δίσκο έως ότου απορρίψει το μετάλλευμα της περιοχής. Πατώντας εδώ, εισερχόμαστε στις ρυθμίσεις. Αλλαγή προγράμματος με το επάνω τετράγωνο πλήκτρο. Park, Field, Beach, Gold, Cash για μεγάλα αντικείμενα σε βάθος και τα προγράμματα του χειριστή. Κρατήστε το πατημένο για έρευνα σε όλα τα μέταλλα. Αυτό το εικονίδιο εμφανίζεται. Τώρα το V80 θα ανιχνεύει και το σίδερο. Με το κάτω πλήκτρο επιλέγετε μία μονή συχνότητα 5, 10, 15, 20, 40, 60 kHz ή τη νέα τεχνολογία HyperQ εκπομπής πολλών συχνοτήτων 7 έως 80 kHz ταυτόχρονα. Κρατώντας το, απορρίπτει ηλεκτρομαγνητικούς θορύβους από κεραίες και πυλώνες. Αυτό συνιστάται πριν ερευνήσετε μία νέα περιοχή. Πλοηγηθείτε στο μενού με τα τετράγωνα πλήκτρα και τα πλήκτρα βέλη. Τα βέλη για πλοήγηση πάνω κάτω και το επάνω τετράγωνο πλήκτρο για είσοδο σε υπομενού και επικύρωση επιλογών. Το κάτω τετράγωνο πλήκτρο για επιστροφή πίσω. Εισέρχομαι στο μενού Detect. Πατήστε πάλι το πλήκτρο για την πρώτη επιλογή. Είναι ο διαχωρισμός. Με τα πλήκτρα βέλη επιλέγετε αριθμούς στόχων. Με το πάνω πλήκτρο δέχεστε ή απορρίπτετε καθένα από τους 99 αριθμούς. Επιστροφή με το κάτω πλήκτρο. Η δεύτερη επιλογή είναι η ισχύ σήματος εκπομπής. Αν μπω, πάλι πατώντας το επάνω πλήκτρο, μπορώ να αυξήσω το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο του V80, ώστε ευγενή και μεγάλα αντικείμενα να ανιχνεύονται βαθύτερα. Κάτω πλήκτρο για επιστροφή. Ταχύτητα ανάκτησης. Όσο υψηλότερα ρυθμιστεί, τόσο πιο γρήγορα ανταποκρίνεται σε στόχους. Έτσι, τους βρίσκει ακόμα και δίπλα σε άχρηστα αντικείμενα. Αν χαμηλωθεί, κερδίζουμε λίγο βάθος. Μετά είναι τα προγράμματα του χειριστή. Εδώ μπορείτε να τα αποθηκεύσετε, ονοματίσετε ή καρφιτσώσετε. Αφού γράψετε το όνομα, επικυρώστε κρατώντας το επάνω πλήκτρο. Επιστροφή με διπλό πάτημα στο κάτω πλήκτρο. Μενού Sound. Επιλέξτε πλήθος τόνων διαχωρισμού μετάλλων 2, 3, 5 ή 99 τόνους. Στην επόμενη επιλογή ορίζεται σε ποιο αριθμό στόχου ξεκινά ο κάθε τόνος. Παράδειγμα, ορίζω τον πρώτο τόνο που αναλογεί στο σίδερο να φτάνει έως το 27. Ο δεύτερος θα ακούγεται από το 28 και ούτω καθεξής. Μετά μπορείτε να αλλάξετε τη χρειά του ήχου στον κάθε τόνο.
Αν είναι ψηλά και ενοχλεί, μειώστε τη για την οποιοδήποτε κατηγορία. Κατόπιν ρυθμίζετε ένταση ήχου στον κάθε τόνο. Μπορείτε να τους σιωπήσετε και εντελώς. Μενού Ground. Πρώτα είναι ο σιγαστήρας σιδήρου. Το V80 αναγνωρίζει το σίδερο με αριθμό και κλίμακα στην οθόνη του. Αυτή η ρύθμιση ελέγχει πόσο ευαίσθητη είναι η αναγνώριση σιδήρου. Σε υψηλή θέση μπορεί να ανακοινωθεί σαν σίδερο ένα απροσδιόριστο αντικείμενο. Επόμενη ρύθμιση είναι ο ψήθυρος. Παίζει ένα συνεχή τόνο που διακόπτεται από το σήμα του μετάλλου. Ρυθμίστε την έντασή του ή επιλέξτε 0 για να μην ακούγεται. Ο αισθητήρας γυροσκοπίου αναγνωρίζει τη θέση και κίνηση του ανιχνευτή. Αν ενεργοποιηθεί το Auto Power Save, ο ανιχνευτής εξοικονομεί μπαταρία όταν σταματήσει να κινείται. Και εμφανίζει αυτό το εικονίδιο. Κινήστε τον πάλι και ξεκινά να ανιχνεύει χωρίς καθυστέρηση. Με το Pump 2GB ξεκινά αυτόματα χωρίς να πατηθεί πλήκτρο η απόρριψη εδάφους όταν ανεβοκατεβάζουμε το δίσκο. Με το Auto ID Stability σταθεροποιείται αυτόματα ο αριθμός αναγνώρισης στόχου ασχέτως αλλαγών στην κλίση του δίσκου και ταχύτητα σάρωσης. Χειροκίνητη απόρριψη εδάφους. Ρυθμίστε τη χωρίς ανεβοκατέβασμα δίσκου στον αριθμό που λειτουργεί πιο ήσυχα. Επιστροφή με το κάτω πλήκτρο στο μενού γενικών ρυθμίσεων Set. Στις επιλογές ενδείξεων, ρυθμίσετε το φωτισμό οθόνης Backlight. Αν ρυθμιστεί χαμηλά το refresh rate, εξοικονομείται μπαταρία, αλλά αντιδρά ο ανιχνευτής αργά στα πλήκτρα. Στο clock, ρυθμίσετε την ώρα που παρουσιάζεται στην οθόνη. Επιλογές ασύρματων ακουστικών wireless headphone για διαγραφή, σύνδεση ή έβρεσή τους. Reset για επαναφορά ανιχνευτή στις εργοστασιακές ρυθμίσεις. Και πληροφόρηση για την εγκατεστημένη έκδοση λογισμικού. Για να κάνουμε αναβάθμιση στο Quest V80, πρώτα απ' όλα η κονσόλα θα πρέπει να είναι συνδεδεμένη με το ποινίο. Χρειαζόμαστε και το καλώδιο USB τύπου C, το οποίο συνοδεύει τον ανιχνευτή μέσα στη συσκευασία του. Για να βάλουμε την κονσόλα σε πρόγραμμα αναβάθμισης, θα πρέπει να κρατήσουμε ταυτόχρονα το πλήκτρο επικέντρωσης και το πλήκτρο μενού, ενώ ενεργοποιούμε τον ανιχνευτή. Κρατάω σταθερά αυτά τα δύο πλήκτρα και όταν θα δω το λογότυπο Quest, αφήνω και τα δύο πλήκτρα. Ο ανιχνευτής τώρα περιμένει τη νέα του αναβάθμιση. Στο πίσω μέρος υπάρχει η θύρα της αναβάθμισης, στην οποία θα πρέπει να συνδέσουμε το καλώδιο USB. Την υπόλοιπη εργασία θα την κάνουμε από τον υπολογιστή. Επισκεπτόμαστε τη σελίδα questmetadetectors.com. Στην επιλογή Support θα βρούμε το Download. Πηγαίνουμε στο V-Series Updater and Firmwares για τη σειρά V, το V80 και το V60 δηλαδή. Εδώ είναι το πρόγραμμα της αναβάθμισης, το οποίο είναι το Updater 3.0XZ ή μια οποιαδήποτε νεότερη έκδοση αν είναι διαθέσιμη. Πατάμε εδώ και πατάμε για λήψη. Κατόπιν θα κατεβάσουμε και το firmware, τη νέα αναβάθμιση, η οποία για την περίπτωσή μας είναι η έκδοση 3.3.1. Πατάμε εδώ και κατεβάζουμε και αυτό το αρχείο. Στις λήψεις του υπολογιστή θα βρούμε και τα δύο. Το πρόγραμμα της αναβάθμισης
είναι το Updater 3.0 και η αναβάθμιση την οποία θα φορτώσουμε, το 3.3.1 ή οποιαδήποτε νεότερη, είναι αυτή εδώ. Αλλά θα πρέπει να την κάνουμε από συμπίεση. Έτσι και κάνω. Και είμαστε έτοιμοι. Κατόπιν να ανοίγουμε το πρόγραμμα της αναβάθμισης, το Updater. Θα πρέπει να συνδέσουμε τον ανιχνευτή με το καλώδιο USB στον υπολογιστή μας. Βλέπουμε ότι ο υπολογιστής αναγνωρίζει και εγκαθιστά τον ανιχνευτή. Εδώ θα κάνουμε την επιλογή για τη θύρα την οποία βλέπουμε ότι είναι ενεργή. Πατάμε Connect. Εδώ θα πατήσουμε για να φορτώσουμε το πρόγραμμα της αναβάθμισης, το 3.3.1 ή οποιοδήποτε νεότερο. Και εδώ θα πατήσουμε για να στείλει το πρόγραμμα της αναβάθμισης στον ανιχνευτή. Αυτό είναι όλο. Δεν αποσυνδέουμε τον ανιχνευτή. Όταν μας βγάλει το μήνυμα ότι όλα είναι εντάξει, μπορούμε πλέον να τον αποσυνδέσουμε. Και ξεκινάει και μόνος του. Σας ευχόμαστε πολλές και συναρπαστικές έρευνες με το νέο κορυφαίο Quest V80. Με την αγορά σας θα βρείτε και τις οδηγίες μεταφρασμένες στα ελληνικά. Για οτιδήποτε χρειαστείτε επάνω στο χειρισμό, μπορείτε να μας καλέσετε. Γεια σας φίλοι μου.